Παναγία η Ναυπακτιώτισσα. Δυο λόγια για την Παναγία την Ναυπακτιώτισσα, για την ιστορία της, για τη σχέση της με την ιστορία της Ευρώπης, για το παρελθόν της αλλά και για το μέλλον της, με την ευκαιρία των εορτών που θα γίνουν προς τιμήν της την Κυριακή που μας έρχεται και εις ανάμνηση του θαύματος της Παναγίας στην ναυμαχία της Ναυπάκτου του 1571. Η Ναύπακτος, που είναι μια πανάρχια πόλης, ονομάζεται και Έπακτος. Με αυτή την ονομασία τη γνώρισαν οι Ενετοί και το όνομα Έπακτο το μετέτρεψαν στη γλώσσα τους σε Έπαντο και έπειτα σε Λέπαντο. Στο Λέπαντο λοιπόν υπήρχε από τον 5ο αιώνα περικαλέστατος μητροπολιτικός ναός προς τιμήν της Παναγίας. Από τις ιστορικές πληροφορίες που έχουμε φαίνεται ότι ο ναός της Παναγίας ήταν ωραιότατος, σαν τους ναούς που είχε κτίσει η Αγία Ελένη και ο Άγιος Κωνσταντίνος και οι άλλοι αυτοκράτορες του Βυζαντίου. Εκεί μέσα στο ναό της Παναγίας εφυλάσσεται η θαυματουργός εικόνα της Παναγίας της Ναυπακτιωτίσης. Εκεί ήρχοντο επί αιώνες εκατομμύρια χριστιανών από όλο τον κόσμο. Τα θαύματα που εγίνοντο εκεί ήταν αμέτρητα. Μεγάλο είναι το θαύμα που έγινε κατά την κοσμοϊστορική ναυμαχία της Ναυπάκτου του 1571. Τότε ένωσαν τους στόλους τους και τους στρατούς τους για πρώτη φορά όλα τα χριστιανικά κράτη της Ευρώπης για να προστατευτούν από την απειλή των Οθωμανών και Τούρκων και τον εξισλαμισμό. Ένα-ένα τα πλοία των χριστιανικών κρατών, μικρά και μεγάλα, έφτασαν στο καθορισμένο σημείο, αλλά δυστυχώς ο στόλος που συγκεντρώθηκε δεν ήταν τόσο ισχυρός όσο πανίσχυρος ήταν ο τουρκικός στόλος, ο οποίος κυριαρχούσε στη Μεσόγειο. Η κυριαρχία αυτή του στόλου εξασφάλιζε στον πεζικό στρατό των Τούρκων τη δυνατότητα να κατακτά νέα εδάφη της Ευρώπης και να απειλεί την ολοκληρωτική της υποδούλωση, αφού κατάφεραν οι Τούρκοι να φτάσουν μέχρι τη Βιέννη της Αυστρίας. Έτσι, η Ευρώπη ενώθηκε για πρώτη φορά για να συναντήσει και να πολεμήσει τους Τούρκους στην Ναύπακτο ή Λέπαντο. Ναύαρχος του Ενωμένου Στόλου των Ευρωπαίων Χριστιανών ανάλαβε ο Ισπανογερμανός πρίγκιπας Δον Χουάν της Αυστρίας και μαζί του ήρθαν εθελοντές 10.000 Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί. Ο Πάπας έδωσε εντολή σε όλα τα μοναστήρια και τις εκκλησιές να προσευχηθούν όλοι οι χριστιανοί στην Παναγία της Ναυπάκτου, στη Μαντόνα ντι Λέπαντο, με το ροζάριό τους που μοιάζει με το κομποσκίνι των Ορθοδόξων Χριστιανών, και έτσι η Παναγία της Ναυπάκτου ονομάστηκε στη Δύση Μαντόνα ντελ Ροζάριο. Ο στόλος των Ενωμένων Χριστιανών ήλθε να συγκρουστεί με τους Τούρκους στην παραθαλάσσια περιοχή της Ναυπάκτου, ενώ όλοι οι χριστιανοί της Ευρώπης προσήφχοντο με το κομποσκίνι τους ή με το ροζάριο στην Παναγία της Ναυπάκτου και τη ζητούσαν να βοηθήσει το χριστιανικό στόλο. They have more boats than we thought. Perhaps we should turn back. No, we came to fight, not to run away. We will not turn back. Fire! Η ναυμαχία άρχισε. Οι κανονιοβολισμοί έπεφταν από μακριά. Τα πλοία έφτασαν το ένα κοντά στο άλλο. Στα κουπιά των τουρκικών πλοίων κοπηλατούσαν δούλοι και σκλάβοι κάτω από τα μαστιγώματα των βαρβάρων. Οι περισσότεροι σκλάβοι ήταν Έλληνες Ορθόδοξοι Χριστιανοί, αλυσοδεμένοι αιχμάλωτοι των Τούρκων, που πνιγόντουζαν μαζί με το πλοίο όταν αυτό βούλιαζε.
Η μάχη έφτασε να γίνεται σώμα με σώμα και προς στιγμήν έδειξε ότι θα νικούσαν οι Τούρκοι. «Παναγία μου, ναυπακτιώτησά μου, σώσε μας», φώναζαν οι χριστιανοί ναύτες. Η Παναγία ήταν παρούσα. Άκουσε τις προσευχές των χριστιανών όλης της Ευρώπης και έδωσε τη θαυματουργική βοήθειά της. Έτσι, σε λίγα λεπτά νικήθηκε και βυθίστηκε ο πανίσχυρος τουρκικός στόλος από τους ενωμένους χριστιανούς και σώθηκε η Ευρώπη από τους μουσουλμάνους. Ταυτόχρονα αποδυναμώθηκε γενικότερα η δύναμη των Τούρκων και προετοιμάστηκε η απελευθέρωση όλων των υποδούλων λαών της Ευρώπης. Γι' αυτό κάθε Οκτώβριο αρκετά ευρωπαϊκά κράτη κάνουν μεγάλες γιορτές προς τιμήν της Παναγίας της Ναυπάκτου, Μαντόνα ντι Λέπαντο ή Μαντόνα ντελ Ροζάριο. Δυστυχώς το 1581 έγινε ένας φοβερός σεισμός στην Ναύπακτο. Κατά τη διάρκεια του γκρεμίστηκε και ο περικαλέστατος εκείνος ναός της Παναγίας. Η αδελφό της Παναγία η Ναυπακτιώτισσα, σε συνεργασία με την αδελφότητα της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Ναυπάκτου και τους μοναχούς της Ιεράς Μονής Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Ναυπάκτου, θα χτίσουν και πάλι το ναό της Παναγίας της Ναυπακτιωτήσης σαν κυρίως ναό της Μονής και σαν σύμβολο και σημείο ενότητος όλων των χριστιανών της Ευρώπης και όλου του κόσμου. Μέσα σε αυτόν θα τοποθετηθεί η εικόνα της Παναγίας της Ναυπακτιωτήσης για να ενώνει και να προστατεύει και πάλι όλους τους χριστιανούς που θα επικαλούνται τη βοήθειά της. Την Κυριακή 5 Οκτωβρίου 1997, ο Σεβασμιότατος Μητροπολίτης Ναυπάκτου και Αγίου Βλασίου Κύριος Ιερόθεος ετέλεσε την τελετή θεμελιώσεως του ναού της Παναγίας της Ναυπακτιωτήσης στην Ιερά Μονή Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Ναυπάκτου, οπότε μεταξύ άλλων είπε τα εξής. Θα ήθελα, αγαπητοί μου αδελφοί, πριν ακριβώς θέσουμε το θεμέλιο λίθο, να ευχαριστήσω και εγώ τον Άγιο Τριαδικό Θεό, διότι μου δίνει αυτή την ευλογία και την ευκαιρία να θεμελιώσουμε σήμερα έναν ιερό ναό, το καθολικό δηλαδή της Ιεράς Μονής Μεταμορφώσεως, με τις άοκνες προσπάθειες του κατοικουμένου της Ιεράς Μονής και όλης της αδελφότητος, και να θέσουμε το θεμέλιο λίθο για αυτόν τον ιερό ναό, ο οποίος δεν είναι απλώς ένας ναός, αλλά ο ναός ο οποίος είναι αφιερωμένος στην Παναγία της Ναυπάκτου. Αισθάνομαι την ανάγκη να ευχαριστήσω και να δοξολογήσω τον Θεό και όλους τους ανθρώπους οι οποίοι συνήργησαν σε αυτήν τη μεγάλη δωρεά. Ο πατήρ Σπυρίδων, ο καθηγούμενος της Ιεράς αυτής Μονής, σας είπε τα απαραίτητα ιστορικά πλαίσια μέσα στα οποία αρχίζει αυτό το έργο. Εμένα θα μου επιτρέψετε να εκφράσω την ευγνωμοσύνη μου στο Θεό, διότι κτίζεται αυτός ο Ιερός Ναός, διότι πράγματι κάθε Ιερός Ναός είναι μια προβολή της Ορθοδοξίας και είναι ένας χώρος στον οποίο μπορεί να υμνείται και δοξάζεται ο Άγιος Τριαδικός Θεός. Μετά τη θεμελίωση άρχισαν οι εργασίες για την ανέγερση του ναού και προχώρησαν ολοταχώς. Κάθε χρόνο στις αρχές Οκτωβρίου γίνονται στο μοναστήρι της Μεταμορφώσεως του Σωτήρος Ναυπάκτου εορταστικές εκδηλώσεις, δηλαδή γίνεται πανηγυρικός όρθρος, αρτοκλασία, πανηγυρική Θεία Λειτουργία, επίκαιρη ομιλία, μνημόσυνο υπέρ των πεσόντων και θυσιασθέντων κατά την αυμαχία της Ναυπάκτου και λιτανία της εικόνος της Παναγίας της Ναυπακτιωτήσης με συμμετοχή πλήθους χριστιανών. Έτσι και φέτος
Αυτή την Κυριακή θα γίνουν πάλι στο μοναστήρι οι πανηγυρικές και εορταστικές αυτές τελετές και εκδηλώσεις. Η αδελφότης μας σας παρακαλεί να βοηθήσετε στην ανέγερση και αποπεράτωση του ναού της Παναγίας μας, να αποκτήσει το μοναστήρι τον κυρίως ναό του, το καθολικό της Μονής όπως λέγεται, και ο οποίος είναι άκρος αναγκαίος για να εξυπηρετεί τις πνευματικές, λατρευτικές και εκκλησιαστικές ανάγκες των μοναχών, αλλά και του πλήθους των προσκυνητών που έρχονται στο μοναστήρι από όλο τον κόσμο. Όλοι πρέπει να βοηθήσουν στην ανέγερση και αποπεράτωση του ναού της Παναγίας μας, να αποκτήσει το μοναστήρι τον κυρίως ναό του, το καθολικό της Μονής όπως λέγεται, και ο οποίος είναι άκρος αναγκαίος για να εξυπηρετεί τις πνευματικές, λατρευτικές και εκκλησιαστικές ανάγκες των μοναχών, αλλά και του πλήθους των προσκυνητών που έρχονται στο μοναστήρι από όλο τον κόσμο. Να ξαναποκτήσει έτσι ναύπακτος τον ιστορικό ναό της Παναγίας της Ναυπακτιωτίσης, που ήταν, είναι και θα είναι η μοναδική δόξα της και η τιμή της στα πέρατα του κόσμου και στους αιώνες. Να ολοκληρωθεί έτσι η ανέγερση του ναού της Παναγίας μας, για να τιμάται το όνομά της και να δοξάζεται και να λατρεύεται μέσα σε αυτόν ο Υιός της και Θεός μας, Κύριος Ιησούς Χριστός. Ωραίες εικόνες και όψεις του ναού δημιούργησαν οι αρχιτέκτονες με τη βοήθεια του ηλεκτρονικού υπολογιστή, που δείχνουν πώς θα είναι ο ναός όταν θα ολοκληρωθεί. Θα είναι ένας περικαλέστατος ναός, ένα αριστούργημα αρχιτεκτονικής, σπάνιο στην Ελλάδα και πραγματική δόξα της Εκκλησίας. Ήδη όσοι βλέπουν τις ωραίες αυτές εικόνες από τώρα θαυμάζουν και χαίρονται. Ας προσευχηθούμε ώστε με τη βοήθεια του Θεού να ξεπεραστούν οι οικονομικές δυσκολίες και όλα τα άλλα εμπόδια και να ολοκληρωθεί η αποπεράτωση του ναού. Προσευχή για την αποπεράτωση της Εκκλησίας της Παναγίας της Ναυπακτιωτίσης. Σε υμνούμε, σε ευλογούμε, Κύριε. Σε δοξολογούμε και σε παρακαλούμε, Κύριε. Βοήθησέ μας. Ενίσχυσέ μας. Να χτίσουμε για Σένα τούτο το ναό. Της Παναγιάς της Ναυπακτιωτίσης. Αμήν.